Κατά τη γνώμη μας, δεν θεωρούμε ότι είναι απαραίτητο να γνωρίζει κανείς αυτοάμυνα εάν δεν την έχει πραγματικά ανάγκη. Αυτή η ανάγκη γενικά καθορίζεται κυρίως από μερικές παραμέτρους. Θεωρούμε όμως ότι είναι απαραίτητο να γνωρίζει κανείς πώς να αυτοπροστατεύεται. Κάνοντας μόνο αυτό αποτελεσματικά, είναι πολύ πιθανό να μην γίνει ποτέ θύμα της βίας. Όμως, ακόμη και η αυτοπροστασία χρειάζεται κάποια εκπαίδευση σε αρχές, στρατηγικές και τεχνικές που την διέπουν. Είναι γεγονός ότι οι περισσότεροι πολίτες σε μια κοινωνία σκέπτονται περισσότερο τα καθημερινά τους προβλήματα και πού θα πάνε και πότε θα πάνε διακοπές, παρά αν θα βγάλουν την ημέρα ζωντανή. Λογικό είναι, μιας και ο μέσος άνθρωπος δεν απειλείται ή κινδυνεύει θανάσιμα κάθε στιγμή στη διάρκεια της ημέρας του, τουλάχιστον όχι όσο αντιλαμβάνεται. Όμως, πόσο σίγουρος μπορεί πραγματικά κανείς να είναι για αυτό σήμερα? Η τίμια απάντηση είναι εξαρτάται. Κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι η πρόληψη είναι πάντα καλύτερη από την πάθηση, διότι στην νοοτροπία που λέει το πάθημα είναι μάθημα, σε θέματα αυτοάμυνας ή και επιβίωσης, ενδέχεται κάλλιστα να είναι και το τελευταίο πάθημα ενός απροετοίμαστου ανθρώπου. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Ο πόλεμος βασίζεται στην εξαπάτηση, είπε ο Σινζί. Εάν έχετε καλλιεργήσει την κατάλληλη νοοτροπία, το επόμενο βήμα είναι να αξιοποιήσετε σωστά τα στοιχεία της εξαπάτησης και του ευνηδιασμού. Βασικά και σημαντικά στοιχεία της πετυχημένης επίθεσης. Η εκμάθησή των είναι, κατά τη γνώμη μας, αδιαπραγμάτευτη. Είναι αρχές που οι στρατηγοί έχουν χρησιμοποιήσει από τα βάθη της καταγεγραμμένης ιστορίας. Λειτουργούν καλά. Μάθετε τις. Εάν θέλετε να έχετε την υψηλή πιθανότητα επιτυχίας στην επίθεσή σας, τότε πρέπει να κάνετε κάθε δυνατή προσπάθεια να αναπτύξετε τις δυνατότητες εξαπάτησης και έκπληξης. Στην υπέρτατη ανάγκη, ακόμη και του δόλου. Θέλετε να βγείτε από μια κακή κατάσταση ζωντανή ή τουλάχιστον όσο πιο άθικτη μπορείτε? Τότε λάβετε την πρωτοβουλία χρησιμοποιώντας την εξαπάτηση και χτυπήστε πρώτοι ευνηδιαστικά. Μόλις κατακτήσετε αυτήν την ικανότητα, και θα χρειαστούν πολλές ασκήσεις για να μπορέσετε να το κάνετε σε μια κρίσιμη κατάσταση, πρέπει να επιτεθείτε αμέσως και απροσδόκητα. Αυτό θέλει ιδιαίτερη εκπαίδευση για νομικούς λόγους. Λίγοι μπορούν να το κάνουν επιτυχώς χωρίς την πολύ πρακτική εξάσκηση και ακόμη λιγότεροι σε πραγματικές καταστάσεις βίας. Ποιοι είναι οι λόγοι που έχουμε εντοπίσει? Εάν δεν μπορούν να κατακτήσουν τις αναστολές, τις αμφιβολίες, ανασφάλειες και τους φόβους τους, εμφανίζεται αμέσως στο σώμα και στο πρόσωπό τους παραδίδοντας την αδυναμία τους. Διαβάστε περισσότερο για αυτές στο ομώνυμο άρθρο, ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω στις σημειώσεις. Γι' αυτό, εμείς στην κοινότητά μας επενδύουμε πολύ χρόνο και προσπάθεια σε αυτήν την αρχή. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για την ανάπτυξη αυτής της αρχής και αρκετοί τύποι τεχνάσματος που χρησιμοποιούμε στο Combatives Group. Λειτουργούν και μάλιστα λειτουργούν καλά.
Αν θέλετε να μάθετε ποια είναι αυτά τα τεχνάσματα, γιατί και πώς λειτουργούν, ελάτε να σας τα μάθουμε. Από αυτό το σημείο και πέρα, πάβουν τα λόγια και μιλάνε οι πράξεις. Ό,τι χρειαζόταν να γίνει μέχρι αυτό το σημείο έγινε. Δεν πρέπει ούτε για μία στιγμή να σκεφτείτε αμυντικά ή να θεωρήσετε ότι ο άλλος θα κάνει πίσω αν είστε μαλακός μαζί του. Πρέπει να σοκαριστεί με την επιθετικότητα που θα αντιμετωπίσει, διότι μόνο αυτή τη γλώσσα θα καταλάβει και θα εκτιμήσει μέσα στον παροξισμό του. Να θυμάστε καλά αυτό που θα σας πω. Κανένας επιτιθέμενος δεν κάνει πίσω αν δεν τον αναγκάσεις. Πρέπει να γίνετε άκρως επιθετικοί για λίγα δευτερόλεπτα. Στο Combatives Group καλλιεργούμε πολύ αυτήν την ιδιότητα στα μέλη της κοινότητάς μας. Ο λόγος που το κάνουμε είναι προφανής σε όποιον καταλαβαίνει τη βία. Αλλά εκείνους που δεν το πιάνουν, επιτρέψτε μου να επισημάνω κάποιες αλήθειες. Ο όποιος επιτιθέμενος επιτίθεται διότι πιστεύει ότι έχει το πλεονέκτημα. Σε έχει. Η επιθετικότητά σας πρέπει να συνδυαστεί με θηριώδη αγριότητα που θα τον σοκάρει και θα τον υποχρεώσει να αναθεωρήσει την πρόθεσή του, αναγκάζοντάς τον να υποχωρήσει. Στάση και πρόθεση. Δείτε την ομιλία 8. Η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων παγκοσμίως, ακόμη και οι βίαιοι εγκληματίες, είναι απρόθυμοι να υποστούν μεγαλύτερο τραυματισμό από ό,τι επιχειρούν να επιφέρουν. Στην κοινότητά μας όλοι εκπαιδεύονται ώστε σε καταστάσεις κρίσης, όταν χρειάζεται να ασκήσουμε βία, το κάνουμε άμεσα και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα με περίσσια αγριότητα. Έχουμε και πολλούς και καλούς λόγους που το κάνουμε αυτό. Μπορείτε να μάθετε ποιοι είναι ώστε να το κάνετε κι εσείς. Το λίγο ίσον πολλά είναι μια αρχή φιλοσοφίας της κοινότητας του Combatives Group που κανένας άλλος δεν ακολουθεί πλην από όσο γνωρίζουμε οι πυγμάχοι. Σε αυθεντικό σύστημα μάχης σώμα με σώμα δεν συσσωρεύει τεχνικές τη μία μετά την άλλη με την μανία ενός ρακοσυλέκτη κανείς, μπας και την χρειαστεί κάποια στιγμή. Του τέστην έχω 5 ντάν σε 5 πολεμικές τέχνες και είμαι μάστερ σε άλλες 3 και ξέρω 5.000 τεχνικές. Βασικά, θύμα είσαι. Γιατί ένας σκληρός εγκληματίας καριέρας ξέρει μόνο μία τεχνική και με αυτήν θα σε φάει ζωντανό, γιατί είναι ειδικός σε αυτήν την μία τεχνική. Όσοι ισχυρίζονται ότι είναι και μάστερ σε διάφορα συστήματα, σας βεβαιώνω ότι πολλοί ικανότεροι από αυτούς δεν τόλμησαν να το πούν. Ρωτήστε τον Ολυμπιονίκη και παγκόσμιο πρωταθλητή μας, Ηλία Ηλιάδη. Δεν αμφισβητούνται οι ικανότητες του. Όμως δεν τον έχουμε ακούσει να ισχυρίζεται ποτέ ότι είναι μάστερ του τζούντο. Ούτε απαιτεί να τον αποκαλούν έτσι. Το να γίνει κανείς ρακοσυλέκτης ανούσιων τίτλων και χαρτιών για να εντυπωσιάζει τους αδαείς είναι αξιοθρήνητο. Είναι σαν να λέει γιατρός ότι έχει ειδικότητα σε 5-6 τελείως διαφορετικούς κλάδους ιατρικής. Απίστευτα δύσκολο και εξαιρετικά σπάνιο παγκοσμίως. Έχουμε μπουχτίσει στους μάστερ. Όσον αφορά την έννοια της φιλοσοφίας μας στο Combatives Group, το λίγο ίσον πολλά, μία απλή απορία μας σε θέματα πραγματικής βίας είναι, στα λίγα δευτερόλεπτα που ασκείται αχαλήνωτη βία σε αυτοάμυνα, πόσες χιλιάδες τεχνικές χρειάζεται κανείς να εφαρμόσει ή και να γνωρίζει. Κάποιοι αντικειμενικοί άνθρωποι θα σκεφτούν αμέσως από 1, ίσως 5, ίσως 10 τεχνικές.
Προς τι λοιπόν οι εκατοντάδες ή και χιλιάδες τεχνικές σε τόσα συστήματα πολεμικών τεχνών και αυτοάμυνας? Πρακτικά δεν νοείται μακρόχρονη ανταλλαγή χτυπημάτων και καλά σε αυτοάμυνα, διότι είναι πολύ επικίνδυνη. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπό το πρίσμα της αυτοάμυνας, ο στόχος ενός νόμιμα αμυνόμενου είναι να ασκήσει όση βία χρειάζεται για να δημιουργήσει δίωδο διαφυγής. Όχι να κάνει επίδειξη του τι υποτίθεται ότι γνωρίζει για την τέχνη. Βασικά, ένας επιτιθέμενος χέστηκε για το τι νομίζει ότι γνωρίζει το θύμα του. Με το κεφάλι του θέλει να παίξει ποδόσφαιρο. Ο τίτλος εδώ είναι ρίση του πρώτου βαρώνου John Fisher. Έχουν πει παραλλαγές αυτού διάφοροι άλλοι. Αυτή η αρχή ισχύει επίσης για την πρακτική του Combative Group σε μια κρίσιμη κατάσταση. Η ανάληψη της πρωτοβουλίας είναι ζωτικής σημασίας αν θέλετε να είστε μπροστά από τον επιτιθέμενο. Φυσικά υπάρχουν ορισμένες προϋποθέσεις σε αυτό. Η σημαντικότερη είναι να είστε σε θέση να αποδείξετε σε δικαστήριο ότι κάτι τέτοιο ήταν εύλογο. Επίσης, αν χτυπήσετε δυνατά, θα πρέπει να αποδείξετε ότι ήταν απαραίτητο. Και τέλος, εάν συνεχίσετε να χτυπάτε, θα πρέπει να αποδείξετε ότι ήταν αναλογικό. Και προσέξτε, θα πρέπει να πείσετε ανακριτές, εισαγγελείς και προέδρους δικαστηρίου που ακούνε μπαρούφες και ψέματα όλη μέρα. Εάν δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, μην περιμένετε επίοικια. Όπως έχω πει, η δικαιοσύνη μπορεί να είναι τυφλή, αλλά δεν είναι χαζή. Σας έχει μετρήσει από μακριά. Σε συνέχεια της προηγούμενης αρχής, χτύπησε πρώτος, χτύπησε δυνατά, συνέχισε να χτυπάς, είναι ακόμη σημαντικότερο να γνωρίζετε την στιγμή που πρέπει να σταματήσετε να ασκείτε βία. Αυτή η στιγμή είναι εκπαιδεύσιμη, αλλά και σημείο κλειδί για την αποφυγή νομικών κυρώσεων. Γιατί? Την στιγμή της έξαψης και της τρέλας στον χορό του παραλόγου, δεν είναι καθόλου εύκολο να χαλιναγωγήσει κανείς τον ψυχικό του κόσμο. Η τάση ενός ανθρώπου που νικάει σε μια συμπλοκή είναι να εκδικηθεί κιόλας. Το τώρα θα σου δείξω. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο και για τα δύο μέρη. Ο ένας μπορεί να καταλήξει βαριά τραυματισμένος, ανάπηρος, φυτό ή και νεκρός. Ο άλλος, σίγουρα το λιγότερο με ποινές και στην χειρότερη, στη φυλακή. Όποιος δεν το πιστεύει, ας μιλήσει με δικηγόρο. Εμείς αυτό κάνουμε συνέχεια. Να θυμάστε, το μόλις αρκετό αρκεί. Έχοντας φτάσει σε αυτό το σημείο, σημαίνει ότι έχετε κάνει το μόλις αρκετό ανάλογα με την περίπτωση και αρκεί να διαφύγετε με ασφάλεια. Τώρα, το πόσο αρκετό είναι κάτι για να το καταφέρετε αυτό, είναι κυρίως θέμα ηθικής πυξίδας, εμπειρίας στην εκπαίδευση ή στην πραγματικότητα. Όπως είπαμε προηγουμένως, η εμπειρία της πραγματικότητας είναι πολύτιμη, αλλά και απίστευτα επικίνδυνη. Όμως, τι ακριβώς σημαίνει απρόθυμος και τι σημαίνει ανίκανος στους κόλπους της κοινότητάς μας? Απρόθυμος μπορεί να είναι κανείς μόνο με την υπόνοια ότι δεν αξίζει τον κόπο του αποτελέσματος που μπορεί να είναι και κάτι ασύμφορο. Άρα, διστάζουν να προχωρήσουν σε μια επίθεση. Μπορεί να σημαίνει επίσης ότι επιτέθηκαν, αλλά η αντίσταση που αντιμετώπισαν ήταν αρκετή να τους αναγκάσουν να αναθεωρήσουν τις προθέσεις τους, με αποτέλεσμα να εγκαταλείψουν την προσπάθεια. Ανίκανος μπορεί να είναι κανείς και μόνο με τις τακτικές που του κολλείουν την δυνατότητα να εκτελέσει την επίθεσή του. Δηλαδή, του στερούμε την δυνατότητα. Μπορεί να σημαίνει επίσης ότι επιτέθηκε,
αλλά η σφοδρότητα, η επιθετικότητα και η αγριότητα που αντιμετώπισε τον άφησε ανίκανο να συνεχίσει. Πόσο ανίκανο? Μα φυσικά όσο χρειάστηκε για να μπορέσει ο αμυνόμενος να εγκαταλείψει την σκηνή με ασφάλεια, χωρίς να μπορεί ο επιτιθέμενος να τον ακολουθήσει. Δηλαδή, το μόλις αρκετό αρκεί. Συνειδητοποιώ ότι μερικοί άνθρωποι θέλουν να με ακούσουν να λέω περισσότερο για το πώς να το κάνουν αυτό. Όμως πρέπει να θυμόμαστε ότι αυτό δεν είναι μόνο μια θεωρητική αρχή, αλλά περισσότερο μια πρακτική αρχή που απαιτεί σοβαρή και ποιοτική εξάσκηση. Αυτό μας φέρνει στο τέλος της τρίτης παρουσίασης. Για όσα δεν έχουμε πει, ξέρετε που θα μας βρείτε. Μέχρι τότε, να προσέχετε εκεί έξω.